τόσοι πια πορεύονται, θα λεχθήτωσαν πάντα τα θεμέλια της γης. Εκ του Θεού Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Ο ψες Σαββάτων και επιφασκούσει εις μία Σαββάτων, είτε Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία θεωρήσε τον τάφο και ειδούς σεισμός μένασε γένετο. Άγγελος γραφειού καταβάζει του ουρανού, το ζευδόν απαιτήσει το λίθρο από της θύρας και εκάται πάνω αυτού. Είδε η ιδέα αυτού ως αστραπή. Και το έδημα αυτού λευκών ως οικειών. Από δε του φόβου αυτού εσείς τους εμτηρούντες και γένετος είναι νεκροί. Αποκριθείς δε ο άγγελος είπε της την εξής. Μη φοβήστες ημείς. Είδα γάρ ότι Ιησούν τον εσαβωμένο ζητείτε. Ουκ έστιν όδε.